Τραπεζούντα 1919. Ο χρόνος γυρίζει πίσω. Η αστήρευτη ορεινή κουνάκαλη γεννά ακόμη ένα θρύλο. Ο Στάθιον του Παλαπουίκ τραγούδισε τα χώματα που άφησε για τον πόντο, με φωνή αγγελική, γλυκιά, σαν μικρού παιδιού. Ιωνία Θεσσαλονίκης 1996. Τελευταία μαρτυρία. Μπαρμπαστάθη, έχε γεια. Ο λόγος σου τραγούδι.
Για πες μας. Πότε γεννήθες και πού έγινες? Εγώ Ναι. γεννήθηκα στη Ματσούκα, τραπεζούτα, Στο κεφάλι. στην Βουνάκα, Πότε γεννήθηκες? το 1919, Και έφερε μετά 3 χρόνια στην Ελλάδα. το 22. Το 22 και έφερε στην Κοζάνη. Ναι. Και μετά στην Κοζάνη. Στην Κοζάνη έζησα 20-22 χρόνια. Και έφυγα και ήρθα εδώ. Καταστρέφει Σαδά. Ναι. Το 22 στο 45 πόσα χρόνια είναι και αυτό δεν έζησα έτσι. Ήρθα εδώ. Αβά για πες μας. Με τη θεία την Αθηνά πότε παντρεύτηκες? Μετά τένε παντρεύτα το 41 στο χωρίο στην Κοζάνη, Σαλονάκια. Αλλά ήρθα εδώ και ξέφυγα από τους Πόντιους. Γιατί καλά είσαι. Γιατί... Ξέφυγα τελείως από τους Πόντιους. Τώρα τελευταία γνώρισα Αμερικούς και πήγα παρέα και τα μότα και τραγωδώ και συνεχίζω και παθάω και έναν ποντιακό μου γατέ. Άλλος χαμένος είμαι. Χαμένος θα πες στον ωκεανό. Όχι, χαμένος και σε. Ναι, και ναι. Συγγενήμπα έρθαν και σύμπα τώρα έρθετε. Τώρα γνώρισα. Για πες για τα παιδιά. Πόσα παιδιά πήγες? 3 κόρες. 3 κόρες. Τα εγγόνες. Καλά παιδιά επίκα, Ναι. τα εγγόνια πάνε καλά και δυσέγγωνα πάει. Και άλλο πολλά πήραν αγαπάτα στα εγγόνες πέντε. Α, τα εγγόνια. Ναι. Αυτός που είναι στο νιάμα. Το στάθιο. Ναι. Εσάς Λίνα το ξέρεις. Plali putam likizer, kare putam likizer. Plali putam likizer, kare putam likizer. Jmarete rom sana pakite khelo kare gari moya. Jmarete rom sana pakite khelo kare anatro se abri. Pichao, beseni sada, chao, beseni sada. Pichao, beseni sada, chao, anatroje. Zumbesene uchi prangaya yata, chao, yave moyo. Chum, hindi, ha. Baporati ceu, avremo io. Ascolti ceu, baporati ceu, avremo. Yedi senete sura el mesengele ceu kadaleos. Yedi senete sura el mesengele ceu kadaleos, avremo. Για πες μας και ο Στάθη, σέρανας είναι ανέματα. Σέραν έμαθα στον Κύρι.
Με τι να ανηφόρευε ο κύριος. Ο κύριος μας στην πατρίδα έρθε δύσκολα έβρικε έναν άνθρωπο να χορεύει. Αλλά δεν χόρευε με κανένα. Χόρευε με το Θανάσο Λιντολευτέρ, λέω, μα τον καπιτέτωσε. Αλλά τι παρμάξε άματα. Ωραία, Θεός χωρίς τι την έκανε. Εσύ όταν έμαθες μετά με τι να ανηφόρευες. Δεν την ανέβη. Χόρευαν όλοι με τεσσέν. Επόρναν και χόρευαν. Ο Ξάροφος στο φόρον εχόρευε. Ο Τσουστοφόρος, που στα κρύβει. Χορεύαμε, λέει, εμείς χορεύουμε, εμείς κρύβει το δεξιόν, εγώ το αριστερό το ποδάκι και έχουν διωχθούν στον αέρα. Και ο Μήτος αυτό. Το μήτο, να λεφτούν. Τέλος πάντων. Για πες μας έναν ιστορία να έρθουμε το φορόν. Χορός έρανε χόρευα και στην Τουρκία. Όταν υπήρχε. Ναι, Ποια χρονιά υπήρχε. το 78. Με το Σανίδη Νομπόσκι να δείτε. Α, πότε, όχι, τώρα τελευταία, όχι, το 80 και. 80 και. Ναι. Χόρεψα απ' στην τραπεζούντα Σέρα, Σομεϊτάν. στο Μεϊτάν, Μόνο αυτό. έφαγα χειροκρότημα όχι με παρέα. Μην πάρε. Γραμμέτκα παιδεία, ναι. Έρθε ένα παλικάρα έτσι μόνο, Κώστη, Τούρκος. Αλλά ποντιακά λέει, θεία, δεν στο λυρισίν και δίνει τη λίρα να. Και πέρασα σε έναν Σέρα. Εγώ δεν ξέρω ότι αυτό το παιδί πες και οργανωμένα έρθει. Ήσουν τα παλικάρια έτοιμα. Θα τα χορεύουνε Σέρα. Είπα τον Άλκη, τον αδελφό του Σανίδη, λέω τον Άλκη, δώσα μου το παιδί να σπες λίρα. Λέει, για το σπάω, λέει, και πορώσω μικρόφωνο να έχω τη λίρα. Θα παίζα το σχέτο. Τώρα είναι κούρεψη να το πήγαινα από το κοινού κούρεμα. Πιο περισσότερο δηλαδή ανεξέγγυνα από το που ήσουν στο μηχάνημα. Και έπαιξε ένα τόρθιος. Χωρίς να κουμπά το πουδί στον αέρα το σέρμα του. Κράινα το γερά. Έπαιξε και πήγε το τσαλί του Στυλιανού και μέτρωνε ένα σαλονάκια προπολεμικός που έπαιζε να το στον άνθρωπο. Τόσο χωρίς τον υπέθανε. Και εκείνη το τσαλί με έπαιξε. Και εκεί με το ξανά δεν πήγε νόημα, έρθαν τα παιδεία. Έρθαν τα παιδεία, σέβαν στο χορό, εμείς στερούμε. Τόγκα κάτι Σέραν, άλλο Σέραν και χόρεψα στην Τουρκία. Εγώ. Άλλο και χόρεψα. Σέραν. Σου λένε καλά, Σέρα να χορεύες πάνω. Ναι, εγώ ζατέν είμαι και λίγο πατρελός. Δεν και με τρώνε εντύπωση το παιδί, είναι εδώ κάτω να. Ελληνικά λεφτά, 2.000. Εδώ κάτω 200 λίρας. Ένα μισθό. Ολόκληρο, ένα μισθό. Ένα μισθό είναι εδώ. Είναι στάχασε. Ναι, μέχρι ο κουνιάδο μα είπε, αυτός τέπιεσαι, τρελός είναι. Λαν το τρελός, εσύ πας αγοράεις ούνας, πώς είναι τα πόστια τουρκικά δερμάτινα και σε δά πετάτατα. Ο αΐκα και αγοράζω. Όχι που θα δει να θυμάται με το παιδί. Ο παιδάς θα δω να θυμάτεστε. Οπωσδήποτε. Ένα μισθό είναι πέραν εκείνος. Ένα μισθό, ναι.
ας δίνομαι, ας γίνες και κοιμούμες, ας τρώμε κι ας δίνομαι, ας γίνες και κοιμούμες. Να ούτω κόσμος ψευτικών, εμείς γιοντσίδες είμαι. Να ούτω κόσμος ψευτικών, εμείς γιοντσίδες είμαι. Και μετέραν το στόλι, και μετέραν το μουχαφέ, και μετέραν το στόλι. Ευλόγησε να τον ο Χριστόν, κι 12 Αποστόλοι. Ευλόγησε να τον ο Χριστόν, κι 12 Αποστόλοι. Αλιέσαι μεγάλε, πως έχασες τη μίας. Αλιέσαι μεγάλε, πως έχασες τη μίας. Ποιος θα σε την κάμωνες και την αρωτημίας, και την αρωτημίας. Ποιος θα σε την κάμωνες και την αρωτημίας, και την αρωτημίας. Άστρο και πηγεσέρετε του αλέα παιδάς, άστρο και πηγεσέρετε του αλέα παιδάς. Όλα κύπα θα γίνεται σε σεράδο πας, σε σεράδο πας. Όλα κύπα θα γίνεται σε σεράδο πας, σε σεράδο πας. Γαλέα πουλσον τάλος και τερέξαν τιμίας, γαλέα πουλσον τάλος και τερέξαν τιμίας. Γιατί εσύ παράβες καρκινός συγκυλίας, καρκινός συγκυλίας. Ένα παραλωμένο, ένα παραλωμένο. Τρώει και πίνω λάσκου, τρώει και πίνω λάσκου. Άμμος ηρεμένον, άμμος ηρεμένον. Μέσα στα
χωρίτσα και
皮球的是你杀的球，皮球的是你杀的球。